Γεια σας παιδιά, είμαι η Βαρβάρα ή αλλιώς Mystery Traveler και επανέρχομαι με ένα βιντεάκι το οποίο αφορά τους απαγχωνισμούς με αφορμή ένα περιστατικό που συνέβη σε οικείο μου πρόσωπο, το οποίο είναι, φανταστείτε, πολυκατοικία και μένουμε δύο συγγενείς εντός της πολυκατοικίας και ένα βράδυ, καθώς κοιμόμουν, γιατί ήμουν πρωινή στη δουλειά και έπρεπε να κοιμηθώ από νωρίς, είχε έρθει αστυνομία, στενοφόρα, κακό. Δεν πήρα χαμπάρι τίποτα και μετά την επόμενη μέρα έμαθα ότι κρεμάστηκε παίρνοντας το λουρί του σκύλου και στο μονόζυγο που είχε τοποθετημένο στην κάσα στο ένα το υπνοδωμάτιο κρεμάστηκε.